Υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ το οποίο μπορείτε να βρείτε στο YouTube. Είναι το Who is this song? Ποιανού είναι αυτό το τραγούδι? Είναι ένα ντοκιμαντέρ που έχει γίνει από μια Βουλγάρα ανθρωπολόγο και πολύ σύντομα το σενάριο έχει ως εξής. Αφορά το τραγούδι από ξένο τόπο για Καλαργινό, ήρθε ένα κορίτσι 12 χρονών. Λοιπόν, η γυναίκα αυτή πάει στην Τουρκία και του ρωτάει ποιανού είναι αυτό το τραγούδι και βέβαια της λένε ότι αυτό είναι τουρκικό τραγούδι, λαϊκό παλιό τραγούδι, με το οποίο έγινε, καταλάβαμε την πόλη κτλ. Περνάει στη Μυτιλήνη, κάνει την ίδια ερώτηση, η απάντηση είναι περίπου η ίδια, είναι παλιό παραδοσιακό μικρασκάτικο τραγούδι και το καθεξής, αυτά είναι τα λόγια του. Πάει στην Αλβανία, το ίδιο πράγμα. Πάει στην Βουλγαρία, νομίζω στο Φύρο, Μακεδονία, αν το θέλετε, Σκόπια. Και επίσης η απάντηση είναι η ίδια. Αυτό το οποίο αλλάζει είναι τα λόγια, αλλάζει λίγο ο ρυθμός, αλλά ο σκοπός είναι εκεί. Είναι ο ίδιος. Και αυτό που λέγανε οι άνθρωποι ήταν εν μέρει αλήθεια, εν μέρει ψέματα. Δηλαδή η αλήθεια βρίσκεται στο γεγονός ότι όλοι το θεωρούσαν δικό τους και έτσι το είχαν μάθει. Απ' την άλλη πλευρά, αυτό υπήρχε σαν μουσικοείδος στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όταν δεν υπήρχαν εθνικά σύνορα και οι άνθρωποι κυκλοφορούσαν χωρίς διαβατήρια και επομένως κυκλοφορούσαν η μουσική και οι μουσικές κτλ. Το βασικό μου λοιπόν επιχείρημα σε σχέση με το τραγούδι είναι ότι το μικρασιατικό τραγούδι, και δεν εννοώ μόνο τα τραγούδια τα οποία οι πρόσφυγες έφεραν με τον ερχομό τους, αλλά τα τραγούδια τα οποία συνέθεσαν εδώ πέρα, συνέβαλε και συμβάλλει αποφασιστικά στην σφυριλάτηση μιας άλλης γεωγραφίας, μιας άλλης πολιτισμικής γεωγραφίας, συνέβαλε στην καλλιέργεια της νοσταλγίας των χαμένων πατρίδων, στην εξαγίνικευσή τους, και στην εκ νέου σωματική βίωση της απώλειας με άλλες μορφές. Σε ένα κείμενό του ο Φρόιντ για τη μελαγχολία λέει το εξής, ότι ο μελαγχολικός θρηνεί για κάτι που έχασε, χωρίς να ξέρει τι είναι ακριβώς αυτό το οποίο έχασε. Αυτό νομίζω ισχύει και με την πατρίδα. Δηλαδή η πατρίδα, όσο τη σκεπτόμαστε, τόσο μεταμορφώνεται. Όσο νοσταλγούμε, τόσο μεταμορφώνεται. Και επομένως μπορεί να διαπιστώσει κανείς όταν δει τα στοιχεία τα οποία έχει στα χέρια του, ότι ενώ μιλάμε για το συγκεκριμένο χωριό ότι είναι ένα φτωχό χωριό κτλ., εκεί τα είχαμε όλα, ήταν όλα ωραία κτλ. Στην πραγματικότητα ήταν εποχιακοί, ήταν αγρότες και εποχιακοί εργάτες γης που ταξιδεύαν στη Μικρά Ασία για να ζήσουν. Υπάρχουν κάποιες αιμονές, τουλάχιστον υπήρχαν στην πρώτη γενιά και ίσως και στη δεύτερη γενιά προσφύγων. Η δεύτερη γενιά προσφύγων, όταν λέει πατρίδα, εννοεί απέναντι. Και δεν εννοεί την Μικρά Ασία γενικώς, αλλά εννοεί το συγκεκριμένο μέρος από το οποίο ήρθαν. Για τους δικούς μου πρόσφυγες, η πατρίδα ήταν το Ρέιστερ. Ο όρος λοιπόν χαμένες πατρίδες είναι ακριβής με την έννοια ότι αυτό που ονομάστηκε στην συμβατική ιστορία σαν μικρασιάτικος ελληνισμός γενικευτικά είναι κάτι που δεν επιβεβαιώνεται από τις προφορικές αφηγήσεις της πρώτης γενιάς προσφύγων. Οι άνθρωποι αυτοί ήταν πρωτίστως χριστιανοί, ήταν Σμυρνοί, ήταν Κωνσταντινοπολίτες, ήταν Τσεσμενίδες, όσοι ήταν το Τσεσμέ κτλ. Και δευτερευόντως ήταν μικρασιάτες, με την έννοια ότι η Μικρά Ασία ήταν μια πολύ μεγάλη κατηγορία, όπου με τους όρους ταξιδιού στο πέρασμα από το 19ο στο 20ο αιώνα, πολλοί δεν είχαν καθόλου άμεση εμπειρία. Παρ' όλα αυτά, μου τόνισε μια ηλικιωμένη στην Αραβική, μου λέει: εγώ μιλάω για Μικρά Ασία, δεν μιλάω για Τουρκία. Και αυτό είναι μια υπεροτοπία, ακριβώς γιατί η Μικρά Ασία μας πάει σε κάποιο άλλο χρόνο. Επιμένοντας σε αυτό τον όρο, μας πάει σε κάποιο άλλο χρόνο. Λοιπόν, ποιο είναι το υλικό με το οποίο φτιάχνονται τα τραγούδια?
Το υλικό με το οποίο φτιάχνονται τα τραγούδια ανάμεσα σε άλλα είναι τα τοπονύμια. Επαναλαμβάνονται μια σειρά λέξεις, τοπονύμια, λέξεις κλειδιά, οι οποίες επανέρχονται και οι οποίες θα μπορούσαμε να τις αντιμετωπίσουμε σαν αφηγηματικά κλειδιά. Να σας αναφέρω, παρά την κούρασή σας, μια αναφορά από τον Keith Bass, έναν ανθρωπολόγο που μιλάει για τα τοπονύμια και λέει ότι είναι κατισχυρισμό τα πλέον φορτισμένα και τα πλέον πιο πλούσια ανακλητικά γλωσσικά σύμβολα. Χρησιμοποιούνται για να ανακαλέσουν ένα τεράστιο απόθεμα νοητικών και συναισθηματικών δεσμών με τον χώρο και τον χρόνο, την ιστορία και τα γεγονότα, με τον εαυτό ενός ανθρώπου και τα διάφορα στάδια της ζωής του. Θα αναφέρω ένα-δυο παραδείγματα και θα το κλείσω σιγά-σιγά. Να θυμίσω ότι ως προς τα ονόματα υπήρχε μια μεγάλη ευαισθησία του Μικρασιάτες στο πώς ονομάζουν τους νέους τόπους εγκατάστασης. Η πρακτική όμως της ονομασίας των τόπων εγκατάστασης έχει μια λογική η οποία κατά τη γνώμη μου επαναλαμβάνεται με μαθηματική ακρίβεια. Αν ο τόπος καταγωγής ήταν ελληνικός, π.χ. Σμύρνη, τότε προσθέτουμε ένα νέα Σμύρνη. Αν είναι Φιλαδέλφια, το ίδιο. Στο βαθμό που είναι ελληνικός, έχουμε νέος, νέα Μάκρη, νέα Μενεμένη και πάει λέγοντας. Τι συμβαίνει όμως όταν ο οικισμός από τον οποίο έρχονται και υπάρχουν άπειροι τέτοιοι οικισμοί, όπως ήταν και ο δικός μου οικισμός, είναι τουρκική. Ρεϊς Ντερέ είναι, Ντερέ σημαίνει ρέμα, Ρεϊς είναι Τούρκους αξιωματούχους. Το ρέμα του Ρεϊς σήμαινε στα τουρκικά. Τι συμβαίνει σε αυτό το πράγμα, πώς περάσαμε από το Ρεϊς Ντερέ στον Άγιο Δημήτριο. Όταν λοιπόν το όνομα είναι τουρκικό, ονομάζουν το νέο τόπο εγκατάστασης με το όνομα του πολιούχου Άγιου του χωριού καταγωγής. Είναι μια διαδικασία ελληνοποίησης, εγώ θα έλεγα, από την άποψη ότι οι παλιοί όροι πλέον δεν γίνονται αποδεκτοί σε ένα ελληνικό περιβάλλον. Αναφέρθηκα λοιπόν για τόπους, τοποθεσίες, συνοικίες, ονόματα, τοπονύμια κτλ. Επιτρέψτε μου να σας δώσω δύο παραδείγματα για να εξηγήσω τι ακριβώς εννοώ. Θυμάστε όλοι το τραγούδι που λέει «Τι σε με για σένα, ναι, από πού είμαι εγώ, το καρατάς φως μου από το κορδελιό. Τι σε με για σένα, ναι, κι όλο με ρωτάς, από ποιο χωριό είμαι εγώ, αφού δεν με αγαπάς. Από τον τόπο που είμαι εγώ, ξέρουν να αγαπούν, ξέρουν τον καημό να κρύβουν, ξέρουν να γλεντούν. Από τη Σμύρνη έρχομαι να βρω παρηγοριά, να βρω μες στην Αθήνα αγάπη και αγκαλιά». Προσέξτε το στίχο, από τον τόπο που είμαι εγώ, ξέρουν να αγαπούν. Δηλαδή, αυτό το οποίο στη δική μου ανάλυση τουλάχιστον διαπίστωσα εγώ είναι ότι προηγείται ο τόπος, όχι ο τραγουδιστής, όχι το άτομο. Δηλαδή, στον ίδιο τον τόπο δίνονται ηθικές αξίες. Από τον τόπο που είμαι εγώ, ξέρουν να αγαπούν. Να πάω στα δικά μου τώρα. Εμένα τα τραγούδια μου έχουν σημασία, γιατί είμαι από το Ρεϊς Ντερέ και από τη Μικρά Ασία. Θα μου πει αυτή η ηλικιωμένη τραγουδίστρια, που ταυτόχρονα ήταν μαμή, πήγαινε και μυρολογούσε κτλ. Και όλα αυτά τα έκανε, τα θεωρούσε όταν πράξεις αλληλεγγύης. Δηλαδή, όταν πήγαινα να τραγουδήσω εγώ σε ένα γάμο ή πήγαινα να μυρολογήσω, υπέφερα, αλλά δεν μπορούσα να αρνηθώ σε κάποιο χωριανό να το κάνω αυτό. Να τελειώσω εδώ, λέγοντας ή επιθυμίζοντας, κάνοντας μια προσπάθεια ερωτικοποίησης λιγάκι αυτών που είπα, και εξανθμούμενος λίγο αυτό το οποίο λέει ο Βάλτερ Μπένιαμιν στις θέσεις του για τη φιλοσοφία της ιστορίας. Λέει λοιπόν ο Μπένιαμιν σε μια από τις θέσεις του ότι το παρελθόν είναι αδύνατο να το αποκαταστήσουμε. Το παρελθόν είναι πέρα από τη δυνατότητα αποκατάστασης. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να αδράξουμε μια μνήμη καθώς αναβοσβήνει σε μια στιγμή κινδύνου. Και νομίζω ότι τα τραγούδια μπορούν να αναδείξουν μια άλλη χρονικότητα.
να αναδείξουν μια χρονικότητα η οποία κινδυνεύει από τη σκόνη του παρόντος, κινδυνεύει να ισοπεδωθεί από τη σκόνη του παρόντος, αναδεικνύοντας τον άλλο χρόνο, τον χρόνο δηλαδή που οι πρόσφυγες αυτοί ήταν οι έξω από εδώ. Μέχρι ότου στη συνέχεια το κράτος τους αγκαλιάσει και τους θεωρήσει εθνικά υποκείμενα κτλ. Τις επιμέρους ιστορίες νομίζω λίγο πολύ τις ξέρετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσιμούρη για την εισήγησή του και μπορώ να βεβαιώσω ότι πραγματικά το τραγούδι «Είμαι τρίτης γενιάς από πρόσφυγα Μικρασιάτη Παππού» είναι θεραπεία, ήταν θεραπεία για τις οικογένειες, πραγματική θεραπεία. Μέσα με αυτό βίωναν και ξαναβίωναν την ευτυχία που είχαν χάσει και την ελπίδα που έβλεπαν να υπάρχει, γιατί ήταν άνθρωποι πάντα αισιόδοξοι.